Τυχαίροι μέσα στην ατυχία, τους τρεις άνθρωποι που παρασύρθηκαν το πρωί της Παρασκευής από τα ρεύματα στην παραλία Δημοργοπούλου στην Πάτρα. Όλα ξεκίνησαν όταν ηλικιωμένος παρασύρθηκε στα βαθιά, κουράστηκε και άρχισε να καλεί σε βοήθεια. Στο νερό βούτυξαν ένας άνδρας και μια νεαρή γυναίκα που προσπάθησαν να τον βοηθήσουν χωρίς όμως αποτέλεσμα. Την κραυγή αγωνίας τους άκουσε η πατρινή πολίστρια Ντένια Κουρέτα, που βούτυξε με αυτοθυσία και τους έσωσε τη ζωή. Όταν βγήκα από το νερό και μίλησα με τη μητέρα μου που ήμουν σε σοκ, της είπα αλήθεια, μας βοήθησε ο Θεός, η Παναγία, δεν ξέρω. Οι συγκυρίες το έφεραν εκείνη τη στιγμή, να ήμασταν τη σωστή ώρα, τη σωστή στιγμή στην παραλία για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Κοίτα που έφτασε τα απόνερα, μπήκε στον κόσμο. Όπως φαίνεται σε βίντεο που τράβηξε κάτοικος της περιοχής, λίγο πριν το συμβάν, πλοίο επιχείρησης άνοιξε τις μηχανές, δημιουργώντας τον επικίνδυνο κυματισμό. Κοίτα ο εδώ πέρα, εδώ θα έχει βάλει τον μπό και τη θάλασσα. Αυτή δεν ήταν η πρώτη φορά που συνέβαινε κάτι τέτοιο. Καθόμουν στη βεράντα στο μαγαζί μου και έστρωνα τα τραπέζια. Και άκουσα ότι το καράβι που ξεφόρτωνε πήγαινε να φύγει. Είναι μια βιομηχανική εγκατάσταση εδώ στην περιοχή. Και είδα τη σκηνή, είδα έναν άνθρωπο μέσα στη θάλασσα, ο οποίος εκολυμπούσε εκείνη την ώρα και ήταν στην ίδια ευθεία με την πλώρη του καραβιού. Ήρθα άμεσα, είχε φύγει η αστυνομία, το λιμενικό κτλ. Μίλησα με τον, βρήκα το θύμα, τον άνθρωπο ο οποίος κινδύνεψε να πνιγεί, ήταν κατατρομαγμένος. Έχει ξαναγίνει. Ξανάγινε πάλι πέρσι. Η νεαρή πολίστρια περιγράφει καρέ-καρέ τα λεπτά της διάσωσης και συγκλονίζει. Είπα στον κύριο ο οποίος πνιγόταν να μου πιάσει το πόδι για να κολυμπήσουμε προς τα έξω. Τον κύριο ο οποίος τον ηλικιωμένο που μου έχει πιάσει το πόδι τον κρατούσε ο άλλος κύριος για να μην πνιγεί, να είναι στην επιφάνεια του νερού. Και η κοπέλα ήταν πολύ πανικόβλητη. Ήταν πανικοβλημένη, φώναζε βοήθεια, βοήθεια και της είπα ηρέμησε, πιάσε μου και εσύ τον αστράγαλο, θα βγούμε έξω όλα καλά. Η πολίστρια κατάφερε να βγάλει και τους τρεις στη στεριά χωρίς κανένα πρόβλημα, ενώ στο σημείο έφτασε περιπολικό της Ελλάς αλλά και άνδρες του λιμενικού. Για το περιστατικό δεν κατατέθηκαν μηνύσεις.